Έρχεται στον κόσμο στην πόλη Middletown του Connecticut ένας δικός μας άνθρωπος. Ήταν ο σκηνοθέτης Ζιλ Ντασέν, εκ των πιο ταλαντούχων νέων σκηνοθετών του Hollywood, που κυνηγήθηκε ως ολίγη επί μακαρθισμού και υποχρεώθηκε να καταφύγει στην Ευρώπη. Εκεί γνώρισε, συνεργάστηκε, ερωτεύτηκε και παντρεύτηκε τη Μελίνα Μερκούρη, τη λαμπερή πρωταγωνίστρια των καλύτερων ταινιών του, και μέσω αυτής αγάπησε την Ελλάδα, την οποία και έκανε δεύτερη πατρίδα του. Γεννιέται στην πόλη Λίμπεκ ένας εκ των κορυφαίων πρωταγωνιστών της σύγχρονης γερμανικής ιστορίας. Ήταν ο πολιτικός Herbert Ernst Karl Framm, νόθος γιος μιας Γερμανίδας εργάτριας που έγινε παγκοσμίως γνωστός με το ψευδόνυμο Willy Brandt. Δραστήριο μέλος του Γερμανικού Σοσιαλιστικού Κόμματος από τα μαθητικά του χρόνια, πολιτικός πρόσφυγας στη συνέχεια στην Νορβηγία και τη Σουηδία κατά τη σκοτεινή περίοδο του ναζισμού, του οποίου υπήρξε σφοδρός πολέμιος, ο Μπραντ επέστρεψε στην πατρίδα του μετά τον πόλεμο και εξελέγει στην πρώτη μεταπολεμική Γερμανική Βουλή. Ευρύτερα γνωστός ωστόσο έγινε μια δεκαετία αργότερα, κατά τη θητεία του ως δήμαρχος του Δυτικού Βερολίνου, όταν και αντιμετώπισε με επιτυχία μείζονες πολιτικές κρίσεις, με σημαντικότερη εκείνη του 1961 με τη βίαιη διαίρεση της πόλης και την οικοδόμηση του τείχους. Χάρη στο κύρος που απέκτησε τότε ο Willy Brandt, διεκδίκησε και κέρδισε το 1964 την ηγεσία του Σοσιαλδημοκρατικού Κόμματος. 5 χρόνια αργότερα ανέλαβε και τα ηνία της Δυτικής Γερμανίας, εκλεγόμενος καγκελάριός της. Από τη θέση αυτή, ο Γερμανός πολιτικός συνέδεσε το όνομά του με την περίφημη Ostpolitik, την πολιτική δηλαδή του ανοίγματος προς Ανατολάς, που ομαλοποίησε τις σχέσεις της Δυτικής Γερμανίας με τους εξανατολών γειτονές της, συνέβαλε τα μέγιστα στην οικοδόμηση κλίματος εμπιστοσύνης, ασφάλειας και συνεργασίας στη γυραιά Ήπειρο και χάρισε στον Μπραντ το Νόμπελ Ειρήνης. Το 1974 όμως ο Μπραντ θα υποχρεωθεί να παραιτηθεί από την καγκελαρία μετά την αποκάλυψη ότι ο στενότερος συνεργάτης του, ο γραμματέας του Γκίντερ Γκυγιόμ, ήταν πράκτορας της Ανατολικής Γερμανίας. Θα συνεχίσει ωστόσο τον αγώνα του για την προάσπιση της παγκόσμιας ειρήνης από τη θέση του επικεφαλής των Δυτικογερμανών Σοσιαλδημοκρατών και της Σοσιαλιστικής Διεθνούς. Και λίγο πριν το τέλος της ζωής του θα ευτυχήσει να ζήσει την πραγμάτωση του ακριβότερου ονείρου του, την επανένωση δηλαδή της διηρημένης πατρίδας του. Φεύγει από τη ζωή σε ηλικία 82 ετών μια ιστορική μορφή του παγκόσμιου εργατικού κινήματος. Ήταν ο πολιτικός και θεωρητικός Έντουαρντ Μπερνστάιν, ένας μαχητικός σοσιαλδημοκράτης που σταδιακά αποστασιοποιήθηκε από θεμελιακές θέσεις της μαρξιστικής θεωρίας και ήρθε σε πλήρη ρήξη με τους κομμουνιστές. Ακρογωνιαίος λίθος της σκέψης του Μπερνστάιν ήταν η άποψη ότι η βελτίωση της ζωής των εργαζομένων θα έλθει μέσω της ειρηνικής μεταξέλιξης του καπιταλισμού και όχι με την ανατροπή του. Η άποψη αυτή οδήγησε στη συγκρότηση μιας ιδιαίτερης τάσης του εργατικού κινήματος, της ρεφορμιστικής, και δέχτηκε τη σφοδρή πολεμική του Λένιν και των Μπολσεβίκων, καθώς απέρριπτε την ανάγκη επαναστατικής δράσης που εκείνοι υποστήριζαν. Με απόρριτη διαταγή του προς την ανώτατη στρατιωτική διοίκηση της χώρας του, ο Γερμανός δικτάτορας Αδόλφος Χίτλερ ζητεί από τους επιτελείς του να προχωρήσουν στο σχεδιασμό και την προετοιμασία μιας γενικής επίθεσης κατά της Σοβιετικής Ένωσης. Η επίθεση, που αποφασίστηκε να φέρει την κωδική ονομασία Επιχείρηση Μπαρμπαρόσα, επρόκειτο να εκδηλωθεί τον Ιούνιο του επόμενου χρόνου. Ήταν η μεγαλύτερη στρατιωτική επιχείρηση στην ιστορία της ανθρωπότητας και η έκβασή της επρόκειτο να καθορίσει την έκβαση του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Στις εργατογειτονιές της πόλης Ντάρτφορντ, που την περίοδο εκείνη δέχονταν αλλεπάλληλα πλήγματα από τις υπτάμενες βόμβες της χιτλερικής Γερμανίας, έρχεται στον κόσμο ένα από τα λαμπρότερα αστέρια της σύγχρονης μουσικής σκηνής.
ήταν ο τραγουδιστής, κιθαρίστας και τραγουδοποιός Keith Richards, από τα ιδρυτικά μέλη των Rolling Stones και η ψυχή μαζί με τον Mick Jagger του θρυλικού συγκροτήματος που σφράγισε με τον ήχο του τη μουσική του αιώνα που πέρασε. Satisfaction because I tried and I tried, yeah I tried, yeah. Έρχεται στον κόσμο στην King's Williamstown ένας από τους μάρτυρες του αγώνα των μαύρων Νοτιοαφρικανών για την κατάργηση του μισητού καθεστώτος του Apartheid. Ήταν ο συνδικαλιστής φοιτητής Steve Biko, ιδρυτής και πρώτος πρόεδρος της Ένωσης Νοτιοαφρικανών Φοιτητών, που διαδραμάτισε πρωτεύοντα ρόλο στο ξεσηκωμό των μαύρων μαθητών στο Σοβέτο τον Ιούνιο του 1976. Η δράση του αυτή θα έκανε τον 30χρονο Μπίκο στόχο των ρατσιστικών αρχών, οι οποίες θα τον συνελάμβαναν και λίγους μήνες αργότερα θα τον δολοφονούσαν στο κελί του, κάνοντας τον σύμβολο του αγώνα των ομοφύλων του για μια κοινωνία ισότητας και κοινωνικής δικαιοσύνης. Γεννιέται στο Σινσινάτι ένας από τους κορυφαίους πρωταγωνιστές του σύγχρονου κόσμου του θεάματος και της μαζικής ψυχαγωγίας. Ήταν ο σκηνοθέτης και κινηματογραφικός παραγωγός Steven Spielberg, ένας δεξιοτέχνης της μεγάλης οθόνης που έχει αναδειχθεί στον εμπορικότερο δημιουργό όλων των εποχών, καθώς τα έργα που υπογράφει σπάζουν κυριολεκτικά τα ταμεία, σημειώνοντας μυθικά ρεκόρ εισιτηρίων. Με εντολή του Προέδρου Σουκάρνο, Ινδονησιακά στρατεύματα εισβάλλουν στην Ολλανδική Νέα Γουινέα, διεκδικώντας την περιοχή που παρέμενε υπό τον έλεγχο των Ολλανδών. Στη σύγκρουση παρενέβη ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών, με απόφαση του οποίου τον Οκτώβριο του 1962 τα διαφιλονικούμενα εδάφη ετέθησαν υπό διεθνή επιτήρηση. Ένα χρόνο αργότερα, η Ολλανδική Νέα Γουινέα θα παραχωρείται ως αυτόνομη περιοχή στην Ινδονησία, η οποία το 1969 θα την προσαρτούσε στην επικράτειά της μετά από δημοψήφισμα που από πολλούς επικρίθηκε ως παροδία. Φεύγει από τη ζωή σε ηλικία 69 ετών, μόλις μία εβδομάδα αφότου ασπάστηκε τον καθολικισμό, ένας από τους καλύτερους αθλητές που ανέδειξαν οι Ηνωμένες Πολιτείες τον αιώνα που πέρασε. Ήταν ο γκόλφερ Bobby Jones, ο κορυφαίος μέχρι σήμερα παίκτης του γκολφ όλων των εποχών. Ο Jones, που αποσύρθηκε από τα γήπεδα νεότατος πριν καν κλείσει τα 28 του χρόνια, είχε κερδίσει τον πρώτο του τίτλο σε ηλικία μόλις 6 ετών και παρά τις δελεαστικότατες οικονομικές προσφορές που δέχτηκε, παρέμεινε μέχρι τέλους ερασιτέχνης αθλητής. Από το 1922, όταν άρχισε να συμμετέχει σε διεθνή πρωταθλήματα του γκολφ, μέχρι το 1930, όταν και εγκατέλειψε το άθλημα, είχε καταφέρει να πρωτεύσει σε 13 διεθνείς διοργανώσεις. Τη χρονιά μάλιστα της αποχώρησής του από τα γήπεδα, ο Jones είχε καταφέρει να σημειώσει Grand Slam, να πρωτεύσει δηλαδή και στις 4 μεγάλες διεθνείς διοργανώσεις του γκολφ εκείνης της χρονιάς, κάτι που μέχρι σήμερα ουδής άλλος αθλητής του γκολφ έχει επιτύχει. Δέκα ημέρες μετά τη λαϊκή ετυμηγορία για κατάργηση του θεσμού της Βασιλείας, ο ακαδημαϊκός και βουλευτής επικρατείας της Νέας Δημοκρατίας Μιχάλης Στασινόπουλος εκλέγεται με τις ψήφους του κόμματός του προσωρινός πρόεδρος της Δημοκρατίας. Η εκλογή πάντως θα προκαλέσει τις αντιδράσεις των κομμάτων της αντιπολίτευσης, που θα απορρίψουν την υποψηφιότητα Στασινόπουλου ως κομματική επιλογή. Μια μαχητική Ελληνοκύπρια, η Τιτίνα Λοϊζίδου, επιτυγχάνει με το πείσμα της την έκδοση μιας ιστορικής δικαστικής απόφασης. Ήταν μια προσφυγή όλων των Κυπρίων εναντίον της Τουρκίας. Και αυτή είναι μια νίκη της Κύπρου. Ήταν η απόφαση του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, η οποία δικαίωνε πλήρως τη Λοϊζίδου, που είχε προσφύγει κατά της Τουρκίας για αρπαγή και παράνομη κατοχή της περιουσίας της στην κατεχόμενη Κυρίνεια. Με την
Την απόφαση του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου, που ερμηνεύτηκε και ως πολιτική πίεση προς την Άγκυρα για επικοδομητική συμβολή στην επίλυση του Κυπριακού, η Τουρκία εκλήθη να καταβάλει στη Λοϊζίδου αποζημίωση μαμούθ ύψους $640.000. Η επίθεση ξεκίνησε το Φεβρουάριο του 1916, στις 8 το πρωί, με ένα φοβερό καταιγισμό πυρών του γερμανικού πυροβολικού, που συγκεντρωνόταν εκεί επί μήνες από όλα τα σημεία του μετώπου. Μέσα σε 9 μόνο ώρες, οι γαλλικές θέσεις δέχτηκαν πάνω από 1 εκατομμύριο βλήματα από τα γερμανικά πυροβόλα που ισοπαίδωσαν στην κυριολεξία την πόλη Βερντέν. Κατόπιν, στις 5 ακριβώς το απόγευμα, άρχισε η καταμέτωπο επίθεση του γερμανικού πεζικού. Στόχος της επιχείρησης, που τα γερμανικά επιτελεία ονόμαζαν Judgment, δηλαδή ετυμηγορία, ήταν το γαλλικό οχυρό του Βερντέ, το ισχυρότερο οχυρό της γαλλικής αμυντικής γραμμής κατά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Οι Γερμανοί επιτελείς βέβαια δεν έτρεφαν αυταπάτες. Γνώριζαν ότι η κατάληψη του Βερντέν κάθε άλλο παρά εύκολη υπόθεση ήταν. Ήξεραν ότι αν το Βερντέν έπεφτε, το ηθικό των Γάλλων θα κατέρεε και η παράδοση της Γαλλίας θα ήταν θέμα ημερών. Γι' αυτό και περίμεναν ότι οι Γάλλοι θα έκαναν την υπεράσπιση του Βερντέν ζήτημα τιμής και ότι θα ήταν διατεθειμένοι για να το σώσουν να θυσιάσουν ακόμα και τον τελευταίο τους άντρα. Στην πραγματικότητα άλλωστε αυτός ήταν και ο στόχος της γερμανικής επίθεσης. Όχι τόσο η κατάληψη του Βερντέν, όσο το να υποχρεωθούν οι Γάλλοι να συγκεντρώσουν στο Βερντέν όλες τις διαθέσιμες μονάδες τους, που θα γίνονταν έτσι εύκολη λία του πανίσχυρου γερμανικού πυροβολικού και θα υφίστανται τρομακτικές απώλειες. Και πράγματι έτσι εξελίχθηκαν τα πράγματα. Οι Γάλλοι υποχρεώθηκαν να επιτάξουν ακόμη και τα ταξί των Παρισίων για να αποστείλουν ενισχύσεις στο Βερντέν, καθώς κατά τους 4 πρώτους μήνες της γερμανικής επίθεσης τα γερμανικά στρατεύματα είχαν καταφέρει να φτάσουν ως την τελευταία γραμμή άμυνας του γαλλικού οχυρού. Όμως το ίδιο διάστημα τεράστιες απώλειες είχαν υποστεί και τα γερμανικά στρατεύματα, που στις καταμέτωπο επιθέσεις τους μέσα στις λάσπες θερίζονταν κατά κύματα από τα γαλλικά πυρά. 10 μήνες μετά την έναρξη της επίθεσης, οι Γερμανοί συνειδητοποιούν ότι το εγχείρημά τους έχει αποτύχει. Είχαν θέσει εκτός μάχης 377.000 Γάλλους στρατιώτες, αλλά το Βερντέν παρέμενε στα γαλλικά χέρια και ο δικός τους φόρος αίματος είχε ανέλθει στον τρομακτικό αριθμό των 337.000 στρατιωτών. Έτσι έδωσαν το σύνθημα της υποχώρησης. Όταν στο Βερντέν διατασσόταν η πάυση των εχθροπραξιών, το ημερολόγιο έγραφε 18 Δεκεμβρίου 1916. Η μεγαλύτερη σε διάρκεια αλλά και σε ανθρώπινες απώλειες μάχη του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου περνούσε πλέον στην ιστορία, αφήνοντας στα μέτωπα των συγκρούσεων πάνω από 700.000 ανθρώπινα κουφάρια. Τον Ιούνιο του 1919 είχε καταπλήξει την ανθρωπότητα. Με συνεπιβάτη τον υπολοχαγό Άρθουρ Μπράουν, ο Βρετανός λοχαγός Τζον Άλκοκ έγινε ο πρώτος που κατάφερε να διασχίσει με αεροπλάνο τον Ατλαντικό χωρίς ενδιάμεση στάση. Οι δύο πιλότοι ξεκίνησαν με ένα μετασκευασμένο βομβαρδιστικό, το Vickers Vimy, από τη Νέα Γη. Διέσχισαν 1.800 μίλια πάνω από τον ωκεανό, χωρίς ασύρματο και με θερμοκρασίες υπό το 0. Και μετά από πτήση 16,5 ωρών πέφτουν με το αεροπλάνο τους σε Βάλτο στην Ιρλανδία. Το αεροπλάνο συντρίβεται, αλλά οι ίδιοι δεν παθαίνουν τίποτε. Στο Λονδίνο χιλιάδες Βρετανοί τους επιφυλάσσουν υποδοχή ηρώων. Οι Άλκοκ και Μπράουν κερδίζουν έπαθλο 10.000 λιρών που είχε θεσμοθετήσει η Daily Mail, ενώ ο Βρετανός βασιλιάς τους χρήζει υπότες. Αλλά οι ευχάριστες στιγμές δεν έμελε να κρατήσουν πολύ. 6 μήνες αργότερα ο λοχαγός Άλκοκ βρίσκει τραγικό θάνατο στη Γαλλία, όταν κατά τη διάρκεια δοκιμαστικής πτήσης το αεροπλάνο του συντρίβεται στο έδαφος. Η ανθρωπότητα έχανε έναν από τους πρωτοπόρους εραστές των εθέρων και το ημερολόγιο έδειχνε 18 Δεκεμβρίου του 1919.